Ήρθε ο Λάζαρος, ήρθαν τα βάρια, πούσαν Λάζαρε, πούσαν κρυμμένους, μες του χάντακα, χαντακουμένους. Δώσ' μη, κρύο νεράκι, γιατί είναι το στόμα μου πικρό φαρμάκι. Σήκω Λάζαρε και μην κοιμάσαι, ήρθε η μάνα σου από την πόλη. Σύφληρη χαρτί και κομπολόι, βάγια του βαγιού, τρώμε ψάρια και κολλιού. Και την άλλη Κυριακή τρώμε το παχύταρνι. Η κορδίτσα σας αυγά γεννάει κι η φωλίτσα σας δεν τα χωράει. Δώστε μας να τα χαρούμε και του χρόνου πάλι να έρθουμε. Το καλαθάκι μου θέλει αυγό κι η τσεπούλα μου θέλει κοκό. Λαζαρίνα, κουκουτίνα, βάλε αυγό στην καλαθίνα και του χρόνου